Ένα σχόλιο σας για την Οβάρτης για να πάμε στα υπόλοιπα. Και μια χιουμοριστική στιγμή, να υποθέσω, η τελευταία αναφορά του συναδέρφου. Αλλά θέλω να διευκρινίσουμε αυτό το. Δεν είναι μόνο σίγουρα, ναι. Λοιπόν, θέλω να διευκρινίσουμε λίγο το ζήτημα των στοιχείων στη Βουλή. Το είπατε κι εσείς, αλλά επειδή ακούμε τους εγκαλούμενους ή τους εμπλεκόμενους καθιονδήποτε τρόπο σε αυτήν την υπόθεση να λένε πού μας πάτε χωρίς στοιχεία. Ο τρόπος με τον οποίο το Σύνταγμα, ο Νόμος Περιευθύνησης Υπουργών και ο Κανονισμός Βουλής χειρίζονται το θέμα, αυτό το αμελητή που είπατε, δηλαδή ότι αν σκοντάψει το όνομα ενός πολιτικού, ο ανακριτής είναι υποχρεωμένος να στείλει το θέμα στη Βουλή, σημαίνει ότι πρώτον του απαγορεύεται να το ψάξει παραπέρα χωρίς την άδεια της Βουλής. Άρα αυτή είναι μια διαδικασία η οποία είναι προστατευτική για τους πολιτικούς. Δεν είναι για να τους εκθέσει όπως το παρουσιάζει η αντιπολίτευση. Διότι για οποιονδήποτε δεν είναι πολιτικός, δεν υπάρχει ένα τέτοιο ενδιάμεσο στάδιο ότι πρέπει να αποφασίσει η Βουλή. Συμφωνούμε. Σε πάει δεμένο, σε πάει καρότσι μέχρι το εδώλιο. Άρα είναι προφανές ότι η δικαιοσύνη δεν μπορεί να ψάξει την εμπλοκή των πολιτικών προσώπων περισσότερο από αυτό που προβλέπεται από το νόμο. Έχετε καταλήξει, εσείς έχετε βγάλει τη μηγορία, σας κατηγορεί η αντιπολίτευση ότι με τη ρητορική σας είναι σαν να έχετε βγάλει αποτέλεσμα, σαν να έχετε βγάλει συμπέρασμα ίσα-ίσα για τα πρόσωπα. Νομίζω ότι κανένας από την κυβέρνηση δεν είπε ότι υπάρχει ετοιμιγορία. Υπάρχει απλώς η γενική πεποίθηση ότι είναι ένα πολύ μεγάλο σκάνδαλο. Και να πάμε πολύ γρήγορα σε δύο θέματα, τα οποία ουσιαστικά θα καθορίσουν τα επόμενα βήματα της κυβέρνησης. Είναι εθνικά θέματα, τα οποία είναι, συνδυάζονται, ελληνοτουρκικές προκλήσεις στο Αιγαίο, ονομασία Πουγουδουμού και καθαρή έξοδο της χώρας το καλοκαίρι. Έξοδο από τα μνημόνια. Αυτό το αφήγημα βγαίνει στην κυβέρνηση ότι λύνει προβλήματα και εθνικά και οικονομικά ώστε να οδηγηθεί στις εκλογές το 2019 με ένα πιστικό αφήγημα προς τον ελληνικό λαό. Είστε ικανοποιημένος από αυτή τη διαδικασία? Νομίζω πως ναι, το ζήτημα της διαπραγμάτευσης, όσο καλά μπορεί να πάει μια διαπραγμάτευση για ένα μνημόνιο το οποίο είναι στον πυρήνα του λανθασμένο, ό,τι μπορούμε να κάνουμε σε αυτό το επίπεδο το κάνουμε, και υπάρχει μια σχετικά ευνοϊκή διεθνή συγκυρία με την έννοια του ότι η αντίληψη της λιτότητας βάλεται πλέον και στη βασική χώρα η οποία την έκανε η ιδεολογία, που είναι η Γερμανία, λόγω της αλλαγής τώρα. Άρα υπάρχει μια σχετικά καλύτερη συνθήκη. Από εκεί και πέρα και η συζήτηση όπως ξεκινάει με την Οβάρτης και τα εθνικά θέματα, όσο περισσότερα θέματα ανοίγουν σε μια τέτοια φάση ανόδου της οικονομίας, δεν νομίζω ότι βοηθάνε. Και αυτό νομίζω ότι απαντάει ως ένα βαθμό και στο... και στην κατηγορία που απευθύνεται στην κυβέρνηση ότι άνοιξε αυτά τα θέματα για να προσανατολίσει ίσα-ίσα. Στο Σκοπιανό το κλίμα είναι όπως είχατε προβλέψει, είχατε διαβλέψει από την αρχή, μία έχει αλλάξει? Γιατί στην αρχή λέγαμε ότι είναι πάρα πολύ καλά τα πράγματα, ότι με το ΖΑΕΦ και όλα αυτά πάμε καλά. Τώρα βλέπουμε και δηλώσεις από άλλους Ευρωπαίους που λίγο προβληματίζουν. Να σας πω τι γίνεται στο ζήτημα αυτό. Στο ζήτημα αυτό δίνεται στην Ελλάδα μια τελευταία ευκαιρία να σώσει την παρτίδα. Δηλαδή, η ΦΥΡΟΜ είναι αναγνωρισμένη ως ΦΥΡΟΜ ΜΗ, το ΜΗ είναι Μακεδονία, δεν είναι Μάλτα, δεν είναι Μαδαγασκάρι. Μάλιστα. Δεν είναι τίποτα άλλο, είναι πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας. Και δίνεται μια ευκαιρία αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα να σώσει την παρτίδα, με την έννοια ότι 140 χώρες την έχουν αναγνωρίσει ως σκέτη Μακεδονία. Το ελληνικό βέτο το οποίο ασκήθηκε στο Βουκουρέστι μετά, επειδή πήγαν οι της Πουγουδουμού στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, έπεσε, δεν μπορούμε να το ξαναχρησιμοποιήσουμε. Άρα επειδή έχουμε όμως μια αλλαγή κατάστασης στην ΦΥΡΟΜ, δηλαδή δεν κυβερνούν πια οι ακραίοι εθνικιστές, αυτοί που καβαλάγαν το άλογο του Βουκεφάλα και παραστάνουν του Μεγαλέξανδρου, αλλά άνθρωποι με τους οποίους μπορείς να κουβεντιάσεις, υπάρχει μια καλή συγκυρία. Βλέπετε, θα μπορέσει να λυθεί, δεν το γνωρίζω. Πάντως, αν το βάλουμε πίσω μας αυτό το ζήτημα, θετικό θα είναι και σε ό,τι αφορά ένα συνεχές, ας το πει κανείς, ακόμα και οδικό συνεχές από εδώ μέχρι την υπόλοιπη Ευρωπαϊκή Ένωση, και επειδή θα έχουμε ένα πρόβλημα λιγότερο να ξοδεύουμε διπλωματικό κεφάλαιο, το οποίο μας χρειάζεται για τα άλλα θέματα που είπατε. Κύριε Κανόμου. Ακούστε, στο ζήτημα με τα Σκόπια, καταρχήν το βέτο είναι ενεργό και είναι ο μοναδικός λόγος για τον οποίο συζητούν οι Σκοπιανοί ακόμη μαζί μας. Και είναι ξεκάθαρο και από τον ΝΑΤΟ και από την Ευρωπαϊκή Ένωση